Και γεια σας παιδιά, Αρεσάκελος εδώ και σήμερα σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε Labs World. Άμα σας αρέσει το βίντεο που θα βγάλω κάντε like, subscribe και ναι, αυτό γιατί με βοηθάει πολύ να φτάσω 100 subscribers άμα θέλετε να με βοηθήσετε. Επειδή παιδιά είναι βράδυ δεν θα κρατήσει πολύ ώρα αυτό το βίντεο να ξέρετε. Μόνο 5 λεπτά, συγγνώμη. Ίσα να μία-δύο πίστες και θα τελειώσω. Πάντως αύριο το πρωί σας εύχομαι ότι σας το υπόσχομαι, βασικά όχι σας εύχομαι, σας το υπόσχομαι ότι θα βγάλω και άλλο βίντεο. Ούψις. Πα, τι είναι αυτό? Το παίζει αυτό το παιχνίδι παλιά όταν ήμουν 5 ετών, μου αρέσει πάρα πολύ. Καλά, γιατί δεν μου αρέσει ακόμη. Πάρε αυτό. Ωραία. Σχεδόν το τελειώσαμε, παιδιά. Πάει πρώτη πίστα. Πανεύκολο. Εδώ. Να θα παίξουμε αυτή την πίστα και μία άλλη. Όχι πολύ. Νομίζω 4 από τα βίντεο. Επειδή παιδιά είναι 12 η ώρα. Παρακάτω. Εσύ τώρα τι θες, μπιφ? Α, το χαζό. Τι... Τι, γιατί? Στο πολύ. Το χρειάζομαι τα coins. Οπότε ένας μπαμ και άλλος μπαμ. Στος είναι αυτός ο δρόμος τελικά. Μπρο, του την έφερα. Να ξέρετε, ο σκοπός μου είναι να πάω 100 subscribers, να έχω πολλά likes και να σας αρέσουν τα βίντεο μου. Σχεδόν τελειώσαμε και αυτή την πίστα. Το φλακ. Στο καλό. Σας παρακαλώ, ναι. Ωραία. Το έχω τερματίσει αυτό. Καλά, να ρίξω ένα. Τέλος. Γιατί καλά δεν πειράζει. Πήρα κάτι. What the hell? Αυτό και τέλος παιδιά, εντάξει, άντε. Ναι, ραμ το σκυλί μου. Στο καλό σας. Gucci, Gucci life. Gucci, Gucci. Gucci life. Gucci. Gucci life. Abi sen.
Πάω εδώ. Πώς? Όχι, όχι, τέλειωνε, αλλά δεν είναι αστείο. Σας. Τέλος πάντων, ναι. Πιπ. Τέλειο. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο. Σας άρεσε, αφήστε like και subscribe και με βοηθήστε με, σας παρακαλώ, να πάω 100 subscribers. Ευχαριστώ πολύ, γεια σας.